Όλα τα προϊόντα επενδυτικής πέτρας της Μαθιός παραδίδονται συσκευασμένα σε χαρτοκιβώτια έχοντας επιπλέον προστατευτικό πλαστικό μεταξύ τους. Καθαρίζουμε το υπόστρωμα από σκόνη, βρωμιές κτλ. Για καλή πρόσφυση της κόλλας. Αλφαδιάζουμε την πρώτη σειρά όπου θα τοποθετηθούν οι πέτρες. Προετοιμάζουμε την κόλλα ή το υλικό αρμολογήματος δίνοντας προσοχή στην προσθήκη νερού ώστε να έχουμε καλή εργασιμότητα. Καθότι οι πέτρες είναι στεγνές, διαβρέχουμε την πίσω επιφάνεια για να αποφύγουμε απορρόφηση του νερού της κόλλας. Εάν υπάρχει εφαρμογή γωνιών, τότε ξεκινάμε από τη γωνία και συνεχίζουμε το κτίσιμο της σειράς με τα επίπεδα τεμάχια. Εφαρμόζουμε κόλλα καλύπτοντας πλήρως την πίσω επιφάνεια της πέτρας, ώστε να μην υπάρχει κενό μεταξύ πέτρας και επιφάνειας εφαρμογής. Κατά την επάλυψη κόλλας, στην πίσω επιφάνεια της πέτρας θα πρέπει η ποσότητα κόλλας να είναι υπεραρκετή, ώστε ασκώντας πίεση να ξεχυλίζει κόλλα από τις άκρες της πέτρας. Εφαρμόζουμε κόλλα στην επιφάνεια εφαρμογής της πέτρας, τόση ώστε να μην ξεραθεί μέχρι την εφαρμογή της. Εφαρμόζουμε την πέτρα πιέζοντας δυνατά την κόλλα, ώστε να εξασφαλίσουμε πολύ καλή προσκόλληση στην πίσω επιφάνεια της πέτρας. Εφόσον υπάρχει αρμός, για να σταθεροποιηθούν οι πέτρες όπου χρειάζεται, μπορούν να χρησιμοποιηθούν μικρές φίνες. Κατά το χτίσιμο, πρέπει να αποφεύγουμε τη δημιουργία κάθετων αρμών σε επάλληλες σειρές. Για την εφαρμογή του, χρησιμοποιούμε σακούλα ζαχαροπλαστικής ή πιστόλι αρμόστοκου. Πιέζουμε τη σακούλα ζαχαροπλαστικής ή το πιστόλι αρμόστοκου, ώστε το στόμιο να αφήνει το υλικό αρμολογήματος γεμίζοντας σταδιακά τους αρμούς. Πριν το υλικό αρμολόγησης κληρύνει, μετά από μισή ή μία ώρα, ξύνουμε τον αρμό με σειρματόβουρτσα, μπρούτζινη ή σκληρή πλαστική. Ολοκληρώνοντας τις εργασίες τοποθέτησης, έχουμε ένα έργο που συνδυάζει κατασκευαστική αρτιότητα και αισθητική.